Γεια σας παιδιά, σήμερα θα ανοίξουμε Lucky Block στο στυλ Brain Rot Part 6. Ξεκινάμε εδώ με Lost Taco Blocks με 3 trades. Please σήμερα να πάρουμε κάτι καλό σαν Los Amigos τώρα. Πήραμε Los Chiquaninis. Ανοίγουμε άλλο ένα Lucky Block, το καινούριο Patrick's Lucky Block. Πάμε να δούμε, θα πάρουμε κάτι καλό. Πήραμε Lavaca Lepre Liprino. Ανοίγουμε εδώ Base Los Taco Blocks. Να δούμε τι πήραμε. Πήραμε Los Chiquaninis. Τώρα θα ανοίξουμε Patrick's Lucky Blocks με Trash Trade. Ανοίγουμε. Και πήραμε Πατέο. Οκ, δεν πειράζει. Τώρα θα πάμε να ανοίξουμε Patrick's Lucky Block Base. Κανονικό εδώ. Πάμε να πετύχουμε κάτι καλό. Και πήραμε Πατέο πάλι. Τώρα πάμε Gold Patrick's Lucky Block. Και πήραμε Clover Kurkur. Ανοίγουμε τώρα κι άλλο Gold Leprechaun. Πάμε κάτι καλό. Πάλι πήραμε Gold Pateo. Ωραία, τώρα θα ανεβούμε και πάνω. Ωραία. Πάμε να ανεβούμε πάνω. Πάνω έχουμε άλλο ένα Leprechauns Lucky Block. Ανοίγουμε. Και πήραμε πάλι Πατέο. Και τώρα ξαναπάμε κάτω. Και τώρα θα ανοίξουμε το Leprechauns Lucky Block με 3 trades. Ωραία, πάμε να τα ανοίξουμε. Πάμε κάτι καλό. Κάτι καλό. Κάτι καλό. Παιδιά, τι λέτε να πετύχαμε, γράψτε κάτω στα σχόλια. Βλέπω βγάζεις πιο γρήγορα λεφτά από τα άλλα πράγματα. Πατέο πήραμε. Τώρα θα δούμε αν πετύχαμε σήμερα αρκετά secret για να κάνουμε fuse. Έχουμε 3 secrets. 4 secrets. Ωραία, παιδιά, θα κάνουμε τώρα fuse. Θα κάνουμε τώρα fuse. Ωραία. Πάμε το άλλο μου account να πάρω τα brain notes για το fuse. Ωραία. Ωραία, βάλαμε αυτό το λαβάκα. Βάζουμε και το άλλο λαβάκα λιπλερίνο. Το βάζουμε στο fuse. Πάμε να βάλουμε και το granny στο fuse. Gold. Ωραία. Τώρα θα βάλουμε και το... Περιμένετε παιδιά. Θα βάλουμε και αυτό το 23 million λακ σαχούρ που είχαμε πετύχει στο προηγούμενο βίντεο.
Έχουμε 7% Τσίκνο Φουλγκόρο, 9% Σαραφίνα Μεντουσέλα και 84% Παραδείσο Αξολίτο. Έχουμε για Gold 11% και για Neon Cat Trade 6%. Και τώρα το άλλο account θα πατήσει το Fuse. Το πάτησε. Και το Fuse θα το δούμε στο επόμενο βίντεο. Καλό και like και subscribe.